Ναι, θα υπάρξει, συμφωνείτε λίγο, πώς θα βλέπετε τα πράγματα? Νομίζω ότι είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει συμφωνία και θα είναι μια συμφωνία η οποία θα απαντάει και στο πρόβλημα της αναχρηματοδότησης ελληνικής οικονομίας μέχρι τα επόμενα 3 χρόνια. Άρα θα δίνει με τα βεβαιότητας μια οριστική λύση η οποία θα αποθαρρύνει, θα αποτρέψει οποιαδήποτε ανασφάλεια για τα επόμενα χρόνια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι αυτό θα διευκολύνει την ελληνική οικονομία να επανέλθει με γρηγορότερο ρυθμό στην ανάπτυξη και σε μια κανονική λειτουργία την οικονομία. Αυτή είναι η πολιτική απάντηση. Ξέρετε, ο κόσμος που μας ακούει αυτή τη στιγμή λέει ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο. Ακούσαμε 0,65, είχαμε πάει στο 0,75, 1% να υπάρχει πλεόνασμα, πρωτογενές. Αυτό όμως σημαίνει περισσότερη φορή. Θα πληρώσουμε, θα έχουμε τέτοιο ντόμινο. Νομίζω ότι μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της διαπραγμάτευσης είναι η μείωση των πλεονασμάτων που είχε το μνημόνιο, το οποίο σας υπενθυμίζω ότι είχε 3,8% για φέτος του ΑΕΠ και από του χρόνου 4,5%. Η μείωση αυτή, ας πάρουμε την εκδοχή που μόλις υπονοήσατε, το 1-2-3, σημαίνει την μείωση σημαντική της ανάγκης να πάρθουν επιπρόσθετα μέτρα, είτε να περικοπούν δαπάνες, είτε να αυξηθούν οι φόροι της τάξης των 5 δις ετησίως. Αυτό είναι μια τεράστια διαφορά. Από εκεί και πέρα πρέπει κάποιος να δει, ας υποθέσουμε ότι είναι 1% για φέτος το πλεόνασμα, είναι οριακά σχετικά τα μέτρα που πρέπει να ληφθούν. Δεν μπορεί να μειωθούν οι υπάρχοντες φόροι, γι' αυτό και μια σειρά από δεσμεύσεις που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ αναγκαστικά θα μεταφερθούν στον επόμενο χρόνο. Αλλά από την άλλη πλευρά νομίζω ότι με μια σωστή επιλογή των μέτρων δεν θα επιβαρυνθούν αυτοί που θέλουμε να μην επιβαρυνθούν, τα φτωχότερα στρώματα, και να βρούμε μια λύση η οριακή αύξηση αυτή της φορολογίας να έχει και αναδιανεμητικό χαρακτήρα. Πάντως, κύριε Σταθάκη, πριν από τις εκλογές, ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε θα ασκήσουμε τα μνημόνια, θα τα αλλάξουμε όλα. Φαίνεται ότι από τη στιγμή που παραλάβατε την καυτή πατάτα, τα πράγματα αλλάζουν. Συμβιβάζεστε, κάνετε πράγματα τα οποία ούτε σκεφτόσασταν να τα πείτε πριν τις εκλογές. Και εμείς ρωτάμε και ξαναρωτάμε, θα υπάρξουν βουλευτές που να μην το ψηφίσουν, γιατί είναι τελείως ενάντια στις θέσεις τους και στις θέσεις του κόμματός σας πριν τις εκλογές? Συμφωνήσετε όμως μαζί μου ότι η εντολή που πήραμε από τους πολίτες ήταν πολύ σαφής. Να κρατήσουμε τη χώρα στο ευρώ, να βγάλουμε τη χώρα από το μνημόνιο και να επιτύχουμε μια νέα συμφωνία η οποία θα έχει καλύτερους όρους και θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να αλλάξει η συνταγή του μνημονίου και να φτάσουμε στο επιθυμητό σημείο. Να έχουμε οικονομική ανάπτυξη με ισχυρή δόση κοινωνικής δικαιοσύνης. Αυτή ήταν η εντολή που πήραμε. Και ναι, και ο κόσμος από τις δημοσκοπήσεις βλέπουμε 8 στους 10 και αυτή θέλουν την αυτό. Εντολή προσπαθούμε να υπηρετήσουμε. Δεν πήραμε άλλη εντολή. Δηλαδή, οποιαδήποτε άλλη εξέλιξη θα απαιτούσε εκ των πραγμάτων κάμια καινούρια πολιτική εντολή, την οποία δεν έχουμε. Αυτήν είχαμε, αυτή υπηρετούμε. Μπορεί να μας ασκηθεί όση κριτική θέλετε για το αν την υπηρετούμε καλά ή όχι, αλλά αυτή είναι η εντολή και αυτό κάνει η κυβέρνηση. Νομίζω ότι υπό το πρίσμα αυτό και με δεδομένο και τις προτιμήσεις των πολιτών, το ότι οι πολίτες σήμερα στηρίζουν αυτή την ιδέα, το ότι να υπάρξει η καλύτερη δυνατή συμφωνία, ένας έντιμος συμβιβασμός, να σταθεροποιηθεί η χώρα, να παραμείνει στο ευρώ και να προχωρήσουμε. Άρα υπό το πρίσμα και της βούλησης των πολιτών νομίζω ότι δεν θα υπάρξουν προβλήματα στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Γιάννη, συγγνώμη, πριν πάμε στα επιμέρους θέματα. Ναι, γιατί έχουμε πάρα πολλά ναι, να πω και κάτι άλλο πάνω σε αυτό και τελειώσαμε. Αν δεν ψηφίσουν κάποιοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ή τον ΑΝΕΛ, αλλά σας στηρίξουν άλλοι, όπως το Ποτάμι έχει πει ότι θα στηρίξει, και υπάρχουν και βουλευτές και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ που μπορούν να στηρίξουν. Το πιστεύεις αυτό? Ναι. Μπράβο. Θα πάτε σε εκλογές? Υποθετικό σενάριο όπως το διατυπώνεται δεν μπορώ να απαντήσω σε τόσο υποθετική ερώτηση. Εγώ θεωρώ δεδομένο ότι θα είναι
αρκούντο συμπαγής η κοινοβουλευτική ομάδα και η κυβερνητική πλειοψηφία. Μάλιστα. Δεν μπορώ να σκεφτώ οτιδήποτε άλλο αυτή κομματική τη στιγμή. Πειθαρχία, το οποίο... Κομματική πειθαρχία. Δεν ξέρω αν αυτός είναι ο όρος, δεν είναι ο κατάλληλος όρος για μας στο ΣΥΡΙΖΑ. Είμαστε πολύ πιο ανοιχτοί και σε... Αλλά θεωρώ ότι με λόγους πολιτικών επιχειρημάτων θα πάμε σε... Γιατί θα σας πάω τώρα σε ένα άλλο θέμα που έχει να κάνει πάλι με αντιρρήσεις και αντιδράσεις που υπάρχουν στο εσωτερικό του κόμματός σας, στο κυβερνών κόμμα, που έχει να κάνει με τον ΟΛ, με το περίφημο λιμάνι της αγωνίας όπως το έχουμε ονομάσει, διότι είχαμε την παρέτηση του κ. Ονομερίτη εχθές, μια παρέτηση που λέει ότι είναι αντίθετος στην ιδιωτικοποίηση. Είχατε πει άλλα προεκλογικά, μάλλον πάλι και εδώ υπάρχει μια στροφή. Τι θα γίνει με το λιμάνι του Πειραιά, τι θα γίνει με τον ΟΛ, τι θα γίνει με τα υπόλοιπα λιμάνια? Εμείς είχαμε, όπως ξέρετε, σαφή θέση κατά των ιδιωτικοποιήσεων και ως κυβέρνηση σήμερα επίσης έχουμε σαφή θέση υπό το βάρος των εξελίξεων και των συνθήκων ότι αυτές οι ιδιωτικοποιήσεις που έχουν ολοκληρωθεί από το παρελθόν δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Η ενεξελίξη που είναι οι δύο μεγάλες ιδιωτικοποιήσεις που είναι γραμμένες στο φετινό προϋπολογισμό, το 1,5 δι δηλαδή από τα αεροδρόμια και τον ΟΛ, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Προσπαθούμε όμως και στις δύο περιπτώσεις, πρώτον να αλλάξουμε τους όρους τους σύμβασης προκειμένου να υπάρχει ισχυρή παρουσία του δημόσιου συμφέροντος και ταυτόχρονα προσπαθούμε να εισάγουμε ρυθμιστικό πλαίσιο στην περίπτωση των λιμανιών, το οποίο θα καθορίζει τον τρόπο λειτουργίας των λιμανιών από το 2016. Ποιοι είναι αυτοί οι όροι συγκεκριμένα που πρέπει να αλλάξουν, για να σας ρωτήσω? Δεν το ξέρατε από πριν δηλαδή ότι είχαν υπογραφεί αυτές οι συμβάσεις? Γιατί λέγατε άλλα πριν? Δεν το ξέρατε? Επαναλαμβάνω, η κυβέρνηση καλείται σήμερα να αναφέρω το συγκεκριμένο παράδειγμα, το τρίτο παράδειγμα. Υπάρχει και μια μεγάλη λίστα ιδιωτικοποιήσεων που ήταν να γίνουν. Αυτές τις ιδιωτικοποιήσεις δεν θα γίνουν. Mm-hmm. Αναφέρουμε στη ΔΕΗ, το νερό και πολλές άλλες που είχε η λίστα του μνημονίου. Στις ενεξελίξεις είχαμε πρόβλημα να αναιρέσουμε αυτές που είναι σε πολύ προχωρημένο στάδιο. Γιατί υπάρχουν στάδιο. Και οι ρήτρες, υπάρχουν και όλα. Ρήτρες, υπάρχουν μετά πρέπει να αντικατασταθούν 1,5 δι στον προϋπολογισμό και πολλά άλλα πιο. Αλλά αυτό δεν το ξέρατε από πριν, δηλαδή τώρα που αναλάβατε το καταλάβατε? Τι εννοείτε? Ενώ ότι λέγατε ότι δεν θα είχε. Η θέση μας ήταν σαφής, ναι. Θεωρούμε επιζήμιες και τις αυτές τις ιδιωτικοποίησεις, πλην όμως υπό το βάρος των συνθήκων, των συζητήσεων και των διαπραγματεύσεων είναι μέρος... και οι διαπραγματεύσεις. Όλα αυτά θα εξαρτηθούν και για το, με το... Ποια θα είναι η τελική κατάληξη της διαπραγμάτευσης? Βεβαίως, είναι διπλή η διαπραγμάτευση, διότι και επηρεάζεται, είναι αντικείμενο, εφόσον είναι στα δημόσια οικονομικά της χώρας, είναι αντικείμενο των διαπραγματεύσεων για τον προϋπολογισμό του 2015 και του 2016 και ταυτόχρονα είναι μέρος και μιας διαπραγμάτευσης που κάνουμε απευθείας με τους υποψηφίους, προκειμένου να δούμε, χωρίς να ακυρωθούν οι διαγωνισμοί, ποιοι όροι μπορούν να βελτιωθούν που να διασφαλίζουν το δημόσιο. Ωραία, πάντως πάμε για ιδιωτικοποίηση του ΟΛ και των περιφερειακών αεροδρομίων, από ό,τι καταλαβαίνουμε. Αυτά που είναι φετινές στον τρέχοντα. Αυτά που είναι φετινές και που στις διαπραγματεύσεις δεν γίνεται να αλλάξει. Θα είναι διαφορετικές όμως. Θα είναι διαφορετικές. Πολύ. Το κρατάμε και αυτό. Να πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα υπουργικό, κοινά δάνεια. Τι γίνεται, απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Τα νούμερα τα γνωρίζετε καλύτερα από εμένα. Παρ' όλα αυτά θα σας πω, Δεκέμβριο του 2008 προ-κρίσης 11,9 δισεκατομμύρια. Δύο χρόνια μετά 28,6 δισεκατομμύρια, 41,6 δισεκατομμύρια το 2011, για να φτάσουμε πλέον τώρα να είναι πραγματικά κόκκινα αυτά τα δάνεια. Ποια είναι η στάση της κυβέρνησης σε αυτό το θέμα, τι να περιμένει ο κόσμος που μας ακούει? Θες πω κουβέντα, για ένα πολύ απλό λόγο. Τα κόκκινα δάνεια είναι και τη σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος, είναι ο δεύτερος πυλώνας των διαπραγματεύσεων, είναι στη συμφωνία, είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, έχουμε συμφωνήσει, αλλά πριν ολοκληρωθεί η συμφωνία και δημοσιοποιηθεί, νομίζω θα διατηρήσω την... Οπότε, ναι, ούτε για τους πληστηριασμούς που λέγατε ότι θα απαγορευτούν οι πληστηριασμοί για την πρώτη κατοικία. Υπάρχουν όλα αυτά τα στοιχεία μέσα στη συμφωνία, αλλά διατηρώ την
προφανή επιφύλαξη σας. Επιφύλαξη, όχι, όχι, έχουν συμφωνηθεί, έχουν κλείσει αυτή η ενότητα εδώ και 15 μέρες. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να δημοσιοποιηθεί πριν ολοκληρωθεί η συνολική συμφωνία, ακριβώς όπως θα εμφανιστεί σε λίγες μέρες. Το ίδιο συμβαίνει και με τα διόδια, να πάμε σε ένα πάλι άλλο μεγάλο θέμα. Ένα θεστικό θέμα που ναι, μας ενδιαφέρει. Όλους. Όχι απλώς μας ενδιαφέρει. Ναι. Υπουργέ, εσείς είπατε στην Βουλή ότι το τρίκ που γινότανε, εγώ δεν θα το ονομάσω το τρίκ, θα το ονομάσω διαφορετικά, μάλλον απάτη. Έχουμε δώσει τα διόδια στους ιδιώτες για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν υπήρχε η κίνηση που περίμεναν. Χρηματοδοτήθηκαν οι ιδιώτες. Και η χρηματοδότηση αυτή έγινε από προγράμματα ΕΣΠΑ. Παράνομο, καταρχάς. Ή μη νόμιμο, αν θέλετε. Ξεκινάει κάποιος να πάει από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη, δίνει ένα κάρο λεφτά σε διόδια, οι δρόμοι είναι κακοί, θα μειωθούν τα διόδια. Νομίζω... Θα μπουν κάποιες άλλες ρήτρες πάλι με τους ιδιώτες. Υπάρχουν ήδη και εκεί συμβάσεις. Έργα... Υπάρχουν και ρήτρες, δηλαδή είναι πάλι το ίδιο. Τα έργα, όπως ξέρετε, είχαν το χαρακτηριστικό στην πρώτη περίοδο ότι στηρίχθηκαν στην τραπεζική χρηματοδότηση και στη χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Άρα ήταν η τραπεζική χρηματοδότηση το κύριος μοχλός με τον οποίο και γι' αυτό και υπήρχε και η πρόβλεψη για διόδια τα οποία θα επέστρεφαν τα χρήματα αυτά σε βάθος χρόνου. Αυτό το μοντέλο κατέρευσε μετά την κρίση. Και κατέρευσε διότι οι τράπεζες σταμάτησαν να χρηματοδοτούν τα έργα. Στην αναθεώρηση των συμβάσεων η προηγούμενη κυβέρνηση επέλεξε να υποκαταστήσει ένα μέρος της τραπεζικής χρηματοδότησης με δημόσια χρηματοδότηση και ταυτόχρονα να προσφέρει μεγαλύτερες δημόσιες εγγυήσεις προκειμένου να κρατήσει τις τράπεζες μέσα. Εμείς παραλαμβάνουμε αυτή την κατάσταση με ένα πολύ ανελαστικό σύστημα διοδίων και εσόδων και πολύ μεγάλες δημόσιες εγγυήσεις για το μέλλον. Αυτά τα δύο θέματα, αυτές τις δύο ενότητες, το συζητάμε και με τους παραχωρησιούχους και με τους χρηματοδότες, κυρίως στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, προκειμένου να γίνουν από κοινού και σε συμφωνία αλλαγές οι οποίες θα προσαρμόσουν το ύψος των διοδίων τα οποία είναι εκτός κοινωνικής και οικονομικής πραγματικότητας στην οικονομική και κοινωνική πραγματικότητα και να δούμε λογικές αλλαγές οι οποίες θα επιτρέψουν σε αυτούς τους δρόμους να ολοκληρωθούν, γιατί θα ολοκληρωθούν μέχρι τέλος του 16 μέσα του 17 και ταυτόχρονα να γίνουν συμβατοί με ισχυρά κοινωνικά κριτήρια που θέλουμε για το θέμα των διοδίων. Θέλω μισό λεπτό, Μαριλένα, σε παρακαλώ. Αν μου επιτρέψεις, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Υπουργέ, υπήρξαν διώξεις αυτή τη στιγμή. Οι εισαγγελείς έχουν φωνάξει ανθρώπους που ήταν σε όλο αυτό τον αγώνα που κάνανε κατά των διοδίων. Ακυρώνουμε απολύτως την ποινική διάσταση της, των απολύτως. Είχε ποινικοποιηθεί όλο αυτό. Ναι, είπατε ότι αποποινικοποιείται. Ναι, αποποινικοποιείται εντελώς. Ναι. Και να σας θυμίσω, Υπουργέ, ότι στελέχη και σημερινοί υπουργοί και βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος συμμετείχαν με αυτόν τον κόσμο. Βεβαίως. Στα διόδια. Ήταν ένα κίνημα, άρα λοιπόν... Ελπίζω να μην έχει ξεχαστεί. Όχι, μέσα σε καθόλου, πολύ μικρό χρονικό διάστημα αυτών των 4 μηνών. Η μόνη απάντηση πρόβλεψη που έδωσε και είπε αυτό θα γίνει. Υπουργέ, περιμένουμε μια είδηση να βγάλουμε σήμερα. Θα μας τη δώσετε την είδηση. Αυτό είναι το θέμα. Θα μας τη δώσετε την είδηση. Ποια είναι η είδηση. Για τα διόδια, μισό λεπτό να τελειώνουμε. Θα υπάρξει και αλλαγή του τρόπου χρέωσης. Θα γίνει ανάλογα με τα χιλιόμετρα. Επιδιώκουμε να γίνει χιλιομετρική χρέωση όπως ισχύει στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Να μείνουμε λίγο εδώ. Και να πάμε στα δημόσια έργα. Προχωράνε. Υποτίθεται η κυβέρνηση αυτή έχει μια πολιτική έτσι από το gains επηρεασμένη. Πού το θυμήθηκες. Πού το θυμήθηκες. Θυμόμαστε και τους Αμερικάνους που και που πλέον. Λοιπόν, ότι πρέπει να γίνουν δημόσιες επενδύσεις, πας και ξεκινήσει να κινείται η οικονομία. Τι, βρίσκεται από κάπου λεφτά για αυτές τις επενδύσεις. Από ό,τι είδαμε, γίναμε και δανειολήπτριες χώρες στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα για Ανασυγκρότηση και Ανάπτυξη. Όπως ναι. Και άλλες τριτοκοσμικές χώρες. Καλά, δεν είναι τριτοκοσμικές. Η BRD είναι η BRD με την οποία υπογράψαμε συμφωνία.
Είναι σημαντικό αυτό, γιατί αντλούμε χρήματα από εκεί. Την επιδίωξε αυτή τη συμφωνία να γίνει γρήγορα. Θα, σύμφωνα με τη συμφωνία, θα προσφέρει περίπου 500 εκατομμύρια το χρόνο δανεισμό στη χώρα μέχρι το 20, δηλαδή περίπου 3 δις, με προοπτική να είναι και παραπάνω. Η κεντρική ιδέα είναι ότι, επειδή όπως ξέρετε το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων έχει μηδενιστεί σχεδόν τα προηγούμενα 5 χρόνια και ό,τι λίγοι πόροι υπάρχουν είναι δεσμευμένοι, είναι το 5% που χρηματοδοτούμε ουσιαστικά το ΕΣΠΑ, υπάρχει δυνατότητα και προοπτική, και αυτό κάνουμε επισταμένα, 3 πράγματα. Πρώτον, να αναζητήσουμε επιπρόσθετες πηγές χρηματοδότησης προκειμένου να χρηματοδοτηθούν έργα υποδομών και άλλα. Δεύτερον, μόλις το επιτρέψει ο προϋπολογισμός, να υπάρχει αύξηση του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων που να δώσει μια αυτονομία στην κυβέρνηση να κάνει αυτό που έχει δεσμευτεί από την αρχή, μια μεγάλη στροφή των επενδύσεων από τα μεγάλα έργα, για τα οποία παραμένουμε αρκετά κριτικοί, για τα φαραωνικά έργα κάθε μορφής και είδους, σε μικρά και μεσαία έργα που έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία σήμερα περισσότερο παρά ποτέ. Υπουργέ, χρειάζεται να μας διευκρινίσετε τι θα γίνει και με το ΦΠΑ. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι και δεν εισπράττεται και πολύ υψηλός είναι και έχει καθυλώσει και την αγορά. Η αγορά δεν κινείται. Υπάρχει αυτή η αβεβαιότητα, γίνεται, δεν γίνεται η συμφωνία, πότε θα γίνει αυτή η συμφωνία, τι θα γίνει με τα νησιά, πότε θα επηρεάσει τον τουρισμό. Τι θα γίνει, αν θέλετε, και με πρώτης ανάγκης προϊόντα, τρόφιμα, καύσιμα, ρεύμα, τι γίνεται. Εμείς διασφαλίζουμε, και αυτή είναι η επιδίωξη, γιατί υπήρξαν πολλές εκδοχές και σενάρια για το ΦΠΑ. Υπάρχει ένας δεδομένος στόχος και υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι να πετύχει κανείς αυτό το στόχο. Εμείς αποτρέψαμε οποιαδήποτε σκέψη που θα είχε επιβαρύσει τα φτωχότερα στρώματα, δηλαδή μεγάλη αύξηση στο ΦΠΑ για τα τρόφιμα. Αποκρούσαμε την ιδέα να υπάρξει αύξηση στο ρεύμα και σε άλλες βασικές κατηγορίες αγαθών. Θα υπάρξουν κάποιες αυξήσεις σε ορισμένες κατηγορίες. Επαναλαμβάνω, επιδιώκουμε να είναι όσο το δυνατόν αναδιανεμητικές, να μην δηλαδή επιβαρύνουν. Η τελική εκδοχή θα περιμένετε με την Τρίτη. Μέχρι την Τρίτη. Με τα νησιά και τον τουρισμό. Νομίζω ότι δεν θα είναι τα νησιά μέσα στο... Δεν θα είναι τελικά. Ναι. Για τον τουρισμό θα υπάρχει αύξηση. Έτσι δείξανε πάντως τα στοιχεία του πενταμήνου. Του υπάρχει αύξηση. Υπάρχει αύξηση στον τουρισμό. Πηγαίνει καλά. Το πρόβλημα παραμένει, όπως ξέρετε, και στο ΦΠΑ γενικά. Το θέμα της... φοροδιαφυγής και της συλλογής φόρων είναι το πιο σημαντικό παρά αυτοί εδώ... κάθε αυτοί οι συντελεστές, ναι. Κατά τη γνώμη μου. Τι θα γίνει με αυτό το θέμα, κύριε Σταδάκη? Εσείς πείσατε τον κόσμο εδώ, όχι εσείς, ο ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, ότι η διαφορά σας με την προηγούμενη κυβέρνηση είναι ότι εσείς θα πιάσετε τους φοροφυγάδες, γιατί δεν υπάρχουν συμφέροντα, διαπλοκή και όλα αυτά που λέγατε ότι υπήρχαν και δέσμευαν τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Πότε θα δούμε αποτελέσματα, πότε θα δούμε να μπαίνουν χρήματα από τη φοροδιαφυγή? Και ξέρετε, δεν είναι, Υπουργέ, να δούμε ανθρώπους να μπαίνουν στη φυλακή. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι να μπαίνουν χρήματα στα ταμεία του κράτους. Με όλες αυτές τις λίστες, με το λαθρεμπόριο καυσίμων, τσιγάρων και. Νομίζω ότι έχει το δεδομένο ολιγόμενης διακυβέρνησης, νομίζω ότι έχουν γίνει αρκετά βήματα. Δεν λύθηκαν, τι δεν ολοκληρώθηκαν. Έχουν γίνει, δηλαδή, συγκεκριμένα. Έχουν γίνει βήματα, δηλαδή υπάρχει πλήρης εικόνα για ύπαρξη μεγάλων εισοδημάτων που δεν δικαιολογούνται από τις φορολογικές δηλώσεις. Αυτό έχει καταγραφεί, είναι στο στάδιο που μπορεί πλέον να ξεκινήσει. Υπάρχει μια σημαντική πρόοδος στο θέμα των διαφόρων ληστών διαφόρου τύπου που έχουν όντως προχωρήσει από το αρμόδιο Υπουργείο. Υπάρχουν πρωτοβουλίες σημαντικές για τα θέματα συμφωνίας με την Ελβετία, η οποία είναι επίσης σε προχωρημένο στάδιο, και άλλες πρωτοβουλίες, 4-5 επιπρόσθετες πρωτοβουλίες που δείχνουν ότι έχουν γίνει αρκετά βήματα και είμαστε πολύ κοντά στην υλοποίηση κάποιων από αυτών. Επειδή είχατε συνέλλον και μια συνάντηση με τους πρατηριούχους, και επειδή τουλάχιστον εγώ όταν πάω και βάζω βενζίνη πλέον, μου έρχεται η απόδειξη, όχι, μου έρχεται η απόδειξη, βλέπω ότι υπάρχει το σύστημα εισρών νεκρών, δηλαδή έχει
από την προηγούμενη κυβέρνηση, mm-hmm, έχει αυτό σταθεροποιηθεί, όμως από κάπου αλλού. Δεν υπάρχει, έχει ολοκληρωθεί δυστυχώς. Έχει, ήταν κάπου βεβαίως αλλού ίσως θα έπρεπε να μπει σύστημα, ναι, εσρώων νεκρών, στα δηληστήρια π.χ. Ο κύριος Μάρδας είχε πει ότι θα φέρει πολλά έσοδα να πιάσουν αυτούς που φοροδιαφεύγουν. Ο κύριος Μάρδας είναι καθήλυνα αρμόδιος, γιατί έχει κάνει και σημαντική δουλειά πάνω στο λαθρεμπόριο καυσίμων πριν γίνει υπουργός. Και νομίζω ότι έχει πλήρη γνώση ότι το σύστημα πρέπει να ολοκληρωθεί. Καταρχάς δεν έχει ολοκληρωθεί η εφαρμογή του σε όλα τα πρατήρια. Πρέπει να ολοκληρωθεί, πρέπει να υπάρχει όλο το δίκτυο όπως υπονοήσατε. Και ταυτόχρονα υπάρχουν μια σειρά από μηχανισμούς διασταύρωσης που θεσμικά θα εισάγουμε προκειμένου να ολοκληρωθεί αυτό το έργο. Μάλιστα. Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας σε αυτή την πρώτη μας εμφάνιση στην ΕΡΤ. Θα είμαστε εδώ και ελπίζουμε να είσαστε κι εσείς για να σας ανακρίνουμε όχι εμείς οι δημοσιογράφοι, αλλά ο κόσμος. Σας ευχαριστώ πολύ. Είστε καλά. Και καλή δύναμη. Καλή δύναμη.